Χαμός και απόψε. Καλώς ήρθατε στον εκατομμυριούχο. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Και για να μας βλέπετε καθήμενους σημαίνει ότι συνεχίζουμε από το προηγούμενο επεισόδιο που ελπίζω να το είδατε, γιατί ένας πολύ ωραίος παίκτης απέναντί μου που έχουμε ξεκινήσει, έχουμε απαντήσει στις 5 πρώτες ερωτήσεις χωρίς καμία βοήθεια. Είναι ο κύριος Στεφανίδης Γιάννης, δάσκαλος αλλά και συγγραφέας παιδικών βιβλίων. Και θα ετοιμαστούμε να ξεκινήσουμε από την 6η ερώτηση και για τα 1.000 ευρώ. Γιάννη μου, τι κάνεις? Με τα πολύ ωραία σου χρώματα, γαλάζιο, ωραίο παντελονάκι, ωραίο ρολογάκι κόκκινο, κάλτσες, είσαι, πού με σε ματιάξω, Ιταλικό ντύσιμο. Άκουσα τη συμβουλή σου. Ναι. Και η μία κάλτσα έχει πράσινο. Η μία κάλτσα. Ναι, πολύ. Δεν έχει. Και εμένα μου αρέσουν αυτές οι τρέλες, οι ωραίες, οι γλυκές είναι αυτές που κάνουν τη διαφορά. Λοιπόν, 10 ερωτήσεις μείνανε για τις 100.000! Πω, ποιος θα το πίστευε. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Έτοιμοι! Έτοιμος κι εγώ, πάμε να παίξουμε! Πάρα πολύ ωραία. 6η ερώτηση για 1.000 ευρώ. Παίξτε και εσείς από το σπίτι, έτσι μαζί μας. Στείλτε και θετική ενέργεια στο Γιάννη και πάμε να δούμε τι συμβαίνει στην 6η ερώτηση. Παρακαλώ. Με ποιον ηθοποιό είναι παντρεμένη η Πενέλοπη Κρούζ? Με τον Ντόμ Κρούζ. Χαβιέ Μπαρδέμ, Κίανου Ρίβς, Νίκολας Κέιτς. Ωραία, ξεκινάμε. Λοιπόν. Τώρα καταλαβαίνω ότι η Πενέλοπη Κρούζ έχει το ίδιο επίθετο με τον Τόμ Κρούζ. Ναι, και θα μπορούσε να ήταν και ζευγάρι. θυμάμαι που έκανε και κάποιο αστείο σε κάποια συνέντευξη. Ναι. Που έλεγε, όχι, αυτός είναι Κρούζ, εγώ είμαι Κρούθ. Κρούζ, το έλεγε κατάλαβα. ισπανικά. Ήταν κάποτε μαζί με τον Τόμ Κρούζ, αλλά είμαι βέβαιος, είμαι βέβαιος ότι είναι με τον Χαβιέ Μπαρδέμ. Μάλιστα. Το Β δηλαδή. Να το κλειδώσω? Ναι. Το κλειδώσουμε. Παρακαλώ να κλειδώσουμε Β. Δώστε μας τη σωστή απάντηση. Να πούμε ότι έχει παντρευτεί μόνο μία φορά τον Χαβιέ Μπαρδέμ, με τον οποίο ήταν ζευγάρι στην αρχή της καριέρας τους και ξαναβρέθηκαν μαζί το 2007. Παντρεύτηκαν το 2010 και είναι από τότε μαζί και έχουν ένα γιο και μία κόρη. Πολύ ωραία. 7η ερώτηση για 2.000 ευρώ. Παρακαλώ. Ποιας χώρας η βασίλισσα ονομάζεται Ράνια? Δανίας, Ιορδανίας, Ισπανίας, Ολλανδίας. Και είναι και πολύ όμορφη. Αν λέμε την ίδια, πολύ όμορφη. Μία Ράνια ξέρω. Μία Ράνια ξέρω που είναι βασίλισσα. Είναι όντως πολύ όμορφη και μένει στην Ιορδανία. Στην Ιορδανία. Να κλειδώσουμε Β. Ναι. Παρακαλώ να κλειδώσουμε Β. Αυτή που λες εσύ πάντρεψε πρόσφατα την κόρη της? Κάτι πάντρεψε. Κόρη, δεν ξέρω, ναι, κάτι ένα χρόνο. Μάλλον δεν λέμε την ίδια, οπότε Γρηγόρη. δεν ξέρω και αν έχεις απαντήσει σωστά. Εσύ νομίζω λες την άλλη, την όμορφη της Ιορδανίας, λες εσύ. Αυτή λέω ναι, την όμορφη. Η ερώτηση δεν έλεγε για αυτή. Συγγνώμη, πάμε να δούμε ποια είναι η σωστή απάντηση. Εντάξει. Γιάννη, είπα να σε πειράξω λίγο. Λοιπόν, η κόρη της βασίλισσας Ράνιας παντρεύτηκε το γόνο ελληνικής εφοπλιστικής οικογένειας από την Άνδρο, τον κύριο Δημήτρη Θερμιώτη. Να είναι γερά τα παιδιά, να ζήσουν και να είναι ευτυχισμένα. Πολύ ωραία. 8η ερώτηση, 3 βοήθειες εκεί. Ο Γιάννης απαντάει σαν να μην έχει καν αίσθηση ότι υπάρχει βοήθεια. Αντέχει κυριολεκτικά, μακάρι. Θα ήθελα, το όνειρό μου είναι να φτάσουμε στη 10η ερώτηση να απαντηθεί και να έχουμε 3 βοήθειες. Αυτό θα ήταν κάτι πολύ ωραίο. Αλλά για να δούμε. 8η ερώτηση για 3.000 ευρώ. Παρακαλώ. Τι είναι τα ιταλικά ορεκέτε? Ζυμαρικά, αλλαντικά, πέδιλα του σκι.
πατίνια. Τι είναι? Για να δούμε. Εμένα το πιο κοντινό μου κάνει το ορεκέτι. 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 Ορεκέτε. Πάω να το προσεγγίσω γλωσσικά. Για κάτω ρε Γιάννη. Μήπως μου έρθει κάποια λέξη, ίσως από ποια λέξη μπορεί να προέρχεται το ορεκέτε. Πληθυντικός είναι, αλλά έτσι κι αλλιώς όλα είναι στον πληθυντικό. Ούτε από τα γαλλικά δεν μου έρχεται κάτι. Λοιπόν, Γρηγόρη. Να πάρουμε το Μίλτο. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πάρουμε το Μίλτο. Να φύγουν οι δύο από τις 3 λαθασμένες απαντήσεις. Τώρα παρακαλώ. Γιάννη μου γλυκέ. Ναι. Επειδή είναι... Επειδή είναι κάτι που δεν το γνωρίζεις. Ναι. Και 2 να μείνουνε, πάλι μπορούμε να την πατήσουμε. Αν νιώθεις, για να μην χάνουμε βοήθειες, λέω τζάμπα. Ναι, ναι. Να πάρουμε μια και καλή του κοινού, να σωθούμε, γιατί πες ότι σου άφηνε τα αλλαντικά και τα ζυμαρικά. Τι θα έλεγες? Πάλι βλέπεις ότι τα κοιταζόμασταν. Άρα γιατί να χάσουμε μια βοήθεια? Ενώ αν ήσουν ανάμεσα σε 1 έστω 2 στο μυαλό σου, εδώ δεν σου λέει τίποτα. Τίποτα. Να πάρουμε κοινό. Να πάρουμε. Το ήθελα για αλλού, αλλά δεν πειράζει, να το πάρουμε. Να πάρουμε το κοινό, ναι. Επειδή όταν λες να το ήθελες αλλού, θα το πάρεις μαζί σου στο σπίτι. Όχι, το ήθελα για αθλητικά. Δεν πειράζει. Επειδή τη θεωρώ την πιο δυνατή βοήθεια. Κατάλαβα. Εννοείται. Αλλά πάμε τώρα να ξεπεράσουμε αυτό το σκόπελο. Ναι. Και... Πάμε. Λοιπόν, παρακαλώ, ζητάμε τη βοήθεια του κοινού. Μόνον όσοι γνωρίζετε, χωρίς να είσαστε υποχρεωμένοι να ψηφίσετε όλοι, παρακαλώ ψηφίστε στην ερώτηση τι είναι τα Ιταλικά ορεκέτε. Α. Ζυμαρικά. Β. Αλλαντικά. Γ. Πέδιλα του σκι. Δ. Πατίνια. Παρακαλώ ψηφίστε τώρα. Χα. 45% τα ζυμαρικά, 36% τα αλλαντικά. Πέδιλα του σκι και πατίνια πολύ μακριά. Αυτό βέβαια το ποσοστό είναι λίγο παράξενο. Δεν θέλω να πω ότι δεν μας κάνει να είμαστε και πάρα πολύ χαρούμενοι. Ασφαλής, αλλά τουλάχιστον υπάρχει μια βάση περίπου 10 μονάδες. Δεν είναι και λες και λίγες. Μια τάση δίνει το κοινό προς τα ζυμαρικά. Τι να σου πω τώρα, αυτό είναι Τη εδώ... θεωρούσα πάντα την πιο δυνατή βοήθεια. Ναι. Παρόλο που δεν είναι μεγάλη η διαφορά της πρώτης με τη δεύτερη, υπάρχει κάποια διαφορά. Υπάρχει μια, περίπου 9 μονάδες, 10, εντάξει, δεν τη λες και αμεληταία. Και... γιατί να τα αμφισβητήσω. Σωστό. Να κλειδώσουμε Α. Να πάμε στο Α. Παρακαλώ, να κλειδώσουμε Α, ζυμαρικά. Και η σωστή απάντηση είναι... Μπράβο! Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, ορεκέτε είναι κλασικό ιταλικό ζυμαρικό που σημαίνει μικρά αυτιά. Ορεκέτε, μάλιστα, μικρά αυτιά. Τώρα δεν έχω φάει τέτοιο πράγμα, δεν ξέρω πώς είναι. Δηλαδή δεν το έχω δει και σαν εικόνα ή δεν το έχω δει και δεν το έχω καταλάβει ότι μοιάζει με αυτή, δεν το ξέρω. Αλλά το ζήτημα είναι ότι περάσαμε αυτό το σκόπελο και φεύγουμε για την ένατη ερώτηση και τις 4.000. Παρακαλώ. Από ποια χώρα ήταν ο καλός στρατιώτης Σβέικ, ήρωας του ομότιτλου μυθιστορήματος? Γερμανία, Βέλγιο, Αυστρία, Τσεχία. Το θυμάσαι? Ναι. Μπράβο, ρε Γιάννη. Το είδες έτσι χαρούμενο και... Μπράβο. Τουλάχιστον όταν βγήκε η ερώτηση, πριν βγουν οι απαντήσεις. Έδωσες την απάντηση εσύ? Ναι, είπα μέσα μου Τσεχία. Τσεχία. Για να το πω μέσα μου, Κάτι πριν το κάτι δω, θυμίζει, κάτι εδώ μέσα, ναι. κάπου έχει χωθεί, φαντάζομαι. Καλός στρατιώτης Σβέικ, μάλιστα. Και θέλεις το μέσα σου να το βγάλεις Και αν έξω. θυμάμαι και καλά, όχι μην κάνω διαφήμιση τώρα. Τι ήθελες να πεις? Είναι το όνομα ενός... Αλλαντικού. όχι. Τι? Εστιατορίου. Εστιατορίου. Τσέχικου.
Εδώ στην Αθήνα. Οπότε για να... Δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα. Θυμάμαι ότι κάποτε υπήρχε ένα τσέχικο εστιατόριο που λεγόταν έτσι. Άρα. Γιάννη. Ναι. Θεωρείς ότι η τελική απάντηση είναι... Το Δέλτα, όχι με απόλυτη σιγουριά, αλλά όπως λες συχνά, χρειάζεται και ρίσκο. Εννοείται. Εντάξει. Παρακαλώ. Λοιπόν, το Δέλτα. Το Δέλτα. Να κλειδώσουμε το Δέλτα Τσεχία. Και η σωστή απάντηση είναι... Μπράβο! Μπράβο, Γιάννη. Βιβλίο του Τσέχου Γιαροσλάβ Χάσεκ θεωρείται από τα κλασικά αντιπολεμικά μυθιστορήματα της παγκόσμιας λογοτεχνίας. Τώρα εντάξει, τώρα λες να είμαστε τόσο άτυχοι να μην πάρουμε τις 5.000 τώρα. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν. Να δούμε. Μακάρι. 10η ερώτηση, δεύτερο μαξιλαράκι, 5.000 ευρώ, παρακαλώ να τη δούμε. Ποιος έγινε στο πόλο τρίτος ελληνικός σύλλογος που κατέκτησε ευρωπαϊκό τρόπαιο? Απόλλων Σμύρνης, Εθνικός Πειραιά, Αθλητικός Ναυτικός Όμιλος Γλυφάδας, Πανιόνιος. Φέξε μάιμου να πας στη φίλη τη λέει. Κατάλαβα. Λες και ξέρω τον πρώτο ή τον δεύτερο, ας πούμε, για να ξέρω και τον τρίτο. Τώρα. Εδώ θέλαμε τη βοήθεια του κοινού. Ας πάρουμε το 50-50, να μειώσουμε τις πιθανότητες. Να μειώσουμε τις πιθανότητες. Παρακαλώ, ζητάμε τη βοήθεια 50-50. Ο Γιάννης πολύ σωστά σαν παίκτης ακολουθεί τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσει. Διώξτε μας λίγο τις δύο από τις τρεις λάθος απαντήσεις. Τώρα παρακαλώ. Μάλιστα. Ο Μίλτος πιστεύεις ότι μπορεί να ξέρει κάτι? Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Σχεδόν το αποκλείω, αλλά να κρατήσω μια βοήθεια και να φύγω. Λέω να τον πάρουμε, να τον ρωτήσουμε και αυτόν. Γιάννη, να πούμε ότι αυτό το τρίτο ευρωπαϊκό τρόπαιο πάρθηκε τώρα στην προηγούμενη το 23. Μπράβο, δηλαδή είναι πρόσφατο, δεν είναι ότι το τρίτο το πήραμε το 1980 ας πούμε. Άρα είναι κάτι που συζητήθηκε, που γράφτηκε τώρα πρόσφατα. Δεν το ξέρω καθόλου. Καθόλου, δηλαδή είναι τέρα incognita, άγνωστική για μένα αυτό. Μάλιστα. Ας πάρουμε και τον Μίλτο να το ρωτήσουμε, μήπως το έχει ακούσει. Παρακαλώ, ζητάμε και τη βοήθεια του τηλεφώνου. Μίλτο, καλησπέρα. Γεια σου, Γρηγόρη. Τι κάνεις? Χαίρομαι που σε ακούω. Να χαίρεσαι το Γιάννη σου, να σε χαίρεται και αυτός. Είναι ένας πολύ καλός φίλος και με πολλές γνώσεις. Αυτό είναι Ελπίζω αλήθεια. να έχει και τύχη. Και πολύ γλυκός άνθρωπος είναι. Η αλήθεια είναι ότι είχαμε τύχη μέχρι τώρα, αλλά φαίνεται ότι πάει να μας αφήσει στην πιο κρίσιμη στιγμή, στη 10η ερώτηση για 5.000 ευρώ. Και αυτό γιατί είναι μια ερώτηση αθλητική που έχει να κάνει με το πόλο. Θα σε βοηθήσει βέβαια και ο Γιάννης, γιατί σου άφησε αντί για 4 απαντήσεις 2, αλλά πρέπει να τον βοηθήσεις και εσύ έστω κάτι να βρείτε, να μην φύγουμε σε τέτοιο σημείο λίγο πριν από αυτό το δεύτερο μαξιλαράκι. Είσαι έτοιμος? Ναι. Παρακαλώ. Γιάννη, ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Ποιος έγινε στο πόλο, στο ελληνικό πόλο, ο τρίτος ελληνικός σύλλογος που κατέκτησε ευρωπαϊκό τρόπαιο? Ο Απόλλων Σμύρνης ή ο Πανιόνιος? Ή ο Απόλλων Σμύρνης ή ο Πανιόνιος πήρε για πρώτη φορά ευρωπαϊκό τίτλο? Γιάννη, έχω την εντύπωση ότι είναι ο Απόλλωνας Σμύρνης, αλλά δεν είμαι καθόλου βέβαιος. Είμαι στα 4 και πάω για τα 5. Ρισκάρω ή όχι δηλαδή? Πώς το βλέπεις? Έχω την αμυδρή εντύπωση ότι είναι ο Απόλλωνας Σμύρνης. Αμυδρή, Αν δεν πρέπει, μην το διακινδυνεύσεις. Εγώ αυτό θα έλεγα, αλλά δεν έχει καμία σημασία για σένα. Μάλιστα. Καταρχάς, πολύ γλυκός ο Μίλτος. Πολύ ευγενής, πολύ γλυκός. Δεύτερον, μου κάνει να νιώθει ότι κάτι ξέρει. Δεν ήταν χαμένος όπως εσύ. Ναι, εγώ είμαι τελείως χαμένος. Ναι, εσύ τελείως χαμένος. Και το είπε και δεύτερη φορά. Λοιπόν, άκου. Θα πάμε κόντρα στους φίλους. Δηλαδή, τι εννοώ? Όλοι οι φίλοι και οι φίλες μου είπαν να μην ρισκάρω. Γιατί ξέρανε πόσο πολύ θέλω να κάνω ηχογράφηση στα βιβλία για να γίνουν audiobook. Audiobooks. Στα αγγλικά, audiobook στα ελληνικά.
Λοιπόν, και είναι ακριβώς το ποσό που χρειάζομαι. Μάλιστα. Τα 4.000, γιατί φτάνουν και για τα 3 βιβλία μου. Μάλιστα. Που περιμένουν να εκδοθούν. Όλοι λοιπόν μου είπαν να μην ρισκάρω. Εμένα μου έχει μπει μέσα μου τώρα να το πάρουμε το ρίσκο. Και αφού εγώ ήμουν χαμένος, ας πάρουμε το ρίσκο μαζί με τον Μίλτο. Και να κλειδώσουμε. Και να κλειδώσουμε το Α και ο Θεός βοηθός. Τελική απάντηση. Όχι. Ναι. Παρακαλώ απάντηση. να κλειδώσουμε Α, Απόλλων Σμύρνης. Μπείτε λίγο στην ψυχολογία του Γιάννη. Έρχεται να πάρει 4.000, γιατί έρχεται για έναν ιερό σκοπό τα βιβλία του να τα ηχογραφήσει για πολλούς λόγους, πολύ σημαντικούς και για ανθρώπους που βέβαια μπορούν να ακούνε τα βιβλία πια, που τους βοηθάει πολύ. Είναι το ποσό των 4.000 ευρώ που τον ικανοποιεί και αντί να πάρει το ποσό και να φύγει, ρισκάρει, γιατί ο φίλος του Μίλτος του λέει να απαντήσει το Α, χωρίς βέβαια να είναι σίγουρος. Αν ο Γιάννης χάσει, χάνει 3.500 ευρώ. Αν κερδίσει, ανοίγονται πολύ ωραία πράγματα. Είναι η περιβόητη στροφή του εκατομμυριούχου. Ήτανε λάθος που ο Γιάννης δεν σταμάτησε. Μπράβο Μίλτο, υπέροχε, που κατά έναν περίεργο τρόπο ο Μίλτος, ενώ δεν ήξερε, πέμενε, έτσι τα 5.000 είναι δικά σου και δεν τα χάνεις ξανά με τίποτα. Είμαστε 35 χρόνια φίλοι, κολλητοί. Δεν έχουμε πάει ποτέ σε γήπεδο. Δεν έχουμε δει ποτέ αγώνα. Εννοείς ούτε ποδόσφαιρο, ούτε μπάσκετ. Τίποτα, ούτε ποδόσφαιρο, ούτε μπάσκετ. Ναι, αλλά σε παρακαλώ κάτι. Θέλω στον πρώτο αγώνα του Απόλλωνα Σμύρνης να πάτε. Να πάτε και διαρκείας. Είναι και ωραίο άθλημα. Πολύ ωραίο άθλημα. Μίλτο, ευχαριστώ. Λοιπόν, πολύ ωραία. Να πω ότι είναι τα 2 πρώτα διαρκείας του Απόλλωνα Σμύρνης για την καινούργια χρονιά. Να πω ότι ο Απόλλωνας Σμύρνης κατέκτησε το Challenger Cup στις 29 Τετάρτου του 2023 και έγινε η τρίτη ελληνική ομάδα που κατακτά ευρωπαϊκό τίτλο μετά τη Βουλιαγμένη και τον Ολυμπιακό. Πάμε να ζήσουμε, κυρίες και κύριοι, την 11η ερώτηση για 10.000 ευρώ. Παρακαλώ. Σε ποιο νομό της Πελοποννήσου βρίσκεται το γεφύρι του Ξηροκαμπίου, που θεωρείται αυτό το γεφύρι το αρχαιότερο της Ευρώπης? Στο νομό Αχαΐας, Κορινθίας, Λακωνίας, Μεσσηνίας. Σε ποιο νομό της Πελοποννήσου βρίσκεται το γεφύρι του Ξηροκαμπίου, που θεωρείται το αρχαιότερο γεφύρι της Ευρώπης? Λοιπόν, αν δεν κάνω λάθος, κατάγεσαι και από την Πάτρα. Ναι, είμαι πατρινός. Ναι, θέλω να σου πω ότι είναι μια ερώτηση που θα μπορούσε... Την Αχαΐα την ξέρω πολύ καλά, γιατί πέραν το ότι είμαι πατρινός, έχω δουλέψει πάρα πολλά χρόνια σε ορεινά και ημιορεινά σχολεία, ορεινά και ημιορεινά χωριά της Αχαΐας. Θα το είχα ακούσει. Η Κορινθία την έχω πάλι γυρίσει σχεδόν όλη, δεν έχω δει πουθενά κάποια από αυτές τις καφέ ταμπελίτσες που είναι τα αρχαιολογικού ενδιαφέροντος σημεία. Καταρχάς με σοκάρει, γιατί και εγώ για πρώτη φορά το ακούω. Ναι. Ότι εδώ είχαμε το αρχαιότερο γεφύρι της Ευρώπης. Το νομό που ξέρω λιγότερο είναι η Λακωνία. Και λέει Ξηρόκαμπος, άρα έχει σημείο με κάμπο. Η Λακωνία, όλο το νότιο μέρος της, όχι εκεί που είναι η Μάνη, το άλλο μέρος της είναι κάμπος. Αλλά και η Μεσσηνία έχει κάμπο. Με ελιές κυρίως. Λοιπόν, δεν έχω να χάσω κάτι. Το μόνο που θα χάσουμε είναι την παρουσία σου και θα στεναχωρηθούμε, η αλήθεια, να ξέρεις. Πιο πολύ
ενστικτωδώς και λιγότερο με τη λογική. Νομίζω ουσιαστικά έχεις μείνει στο Γ και στο Δ. Ναι. Ανάμεσα από αυτά τα δύο. Ενώ ότι θεωρητικά γνωρίζεις Αχαΐα, Κορινθία, όσο μπορείς να την γνωρίζεις, δεν σημαίνει ότι μπορεί και να σου ξέφυγε και κάτι, αλλά θέλω να λες ότι τις γύρισες. Λακωνία, Μεσσηνία σου φαίνονται λίγο πιο άγνωστες σε ό,τι αφορά την περιπλάνησή σου. Οπότε θες να το παίξεις λίγο. Αυτό το ξηρό είναι που με οδηγεί προς Λακωνία. Μάλιστα. Δηλαδή εκεί αυτός ο κάμπος προφανώς έχει ένα ποτάμι που το καλοκαίρι αποξηραίνεται, είναι δηλαδή χήμαρος, έτσι. Η Μεσσηνία έχει ωραία γνωστά ποτάμια, την Έδα και κάτι τέτοια, που έχουν και το καλοκαίρι νερό. Οπότε να το πάμε Λακωνία. Εσύ Μεσσηνία έλεγες τώρα τόση ώρα. Όχι, λέω επειδή η Μεσσηνία έχει ποτάμια, αλλά επειδή είναι με νερό όλο το χρόνο τα ποτάμια της, γιατί να έχει το ξηρό μπροστά. Ναι. Δηλαδή από αυτούς τους νομούς ο πιο ζεστός είναι. Όχι, η Μεσσηνία είναι ο πιο ζεστός. Να, αλλά δέχεται πιο πολλά νερά. Από τα κεντρικά ποτάμια της Αρκαδίας και της. Λοιπόν, αυτό το ξηρό μου οδηγεί στη Λακωνία. Μην το καθυστερώ. Σωστά. Έτσι. Έτσι κι αλλιώς. Ας πούμε Λακωνία. Ας πούμε Λακωνία και να ευχηθούμε να είναι αυτό. Τελική απάντηση. Ναι. Παρακαλώ να κλειδώσουμε Γ, νομός Λακωνίας. Έκανε μια πολύ ωραία γεωγραφική προσέγγιση ο Γιάννης. Να σας πω ότι αυτή τη στιγμή διαβάζω πως το συγκεκριμένο γεφύρι παραμένει λειτουργικό 2.000 χρόνια μετά την κατασκευή του. Είναι καταπληκτικό αυτό που σας λέω. Είναι το αρχαιότερο γεφύρι της Ευρώπης. Δεν το γνώριζα μέχρι τώρα, ζητάω συγγνώμη. Θα πρέπει να το γνωρίζαμε όλοι οι Έλληνες ότι έχουμε τέτοιο γεφύρι εδώ. Και παραμένει λειτουργικό 2.000 χρόνια μετά την κατασκευή του. Είναι λόγος για να πας αυτή τη στιγμή να το επισκεφτείς. Δηλαδή, πραγματικά, αν βρεθώ κοντά, θα πάω να το δω οπωσδήποτε. Είναι στη Λακωνία όμως, ή είναι στη Μεσσηνία που κόντεψε να απαντήσει ο Γιάννης, αλλά τελικά δεν απάντησε. Μπράβο! Μπράβο Γιάννη, 10.000! Να τα κι άλλα 5 βιβλία. Έρχονται τα βιβλία, θα γεμίσεις με βιβλία. 10.000 ευρώ κυρίες και κύριοι. Ωραία προσέγγιση ο Γιάννης. Δεν του λέγε κάτι ο νομός Αχαΐας, Κορινθίας πήγε, αλλά δεν θυμάται κάτι για τέτοιο γεφύρι. Και πήγε στον ξηρό κάμπο της Λακωνίας και εκεί θεώρησε ότι αυτό το όνομα ταιριάζει. Ένα χειροκρότημα για τον Γιάννη, παρακαλώ. Να πούμε ότι ο Γιάννης είναι και δάσκαλος και είναι υπέροχο να βλέπουμε έτσι δασκάλους που η σκέψη βοηθάει. Αυτό το ζήτημα δεν ήταν να τα μαθαίναμε μόνο παπαγαλία, αλλά σε βάζει και σε έναν τρόπο σκέψης λίγο διαφορετικό. Λοιπόν, παραμένει αυτό το γεφύρι λειτουργικό 2.000 χρόνια μετά την κατασκευή του και βρίσκεται στο ξηροκάμπι Λακωνίας, στον Ταΐγετο. Το λίθινο μονότοξο γεφύρι ανάγεται στην ελληνιστική περίοδο, παρακαλώ. Απίστευτο. Τα χρόνια μετά το Μεγαλέξανδρο, δηλαδή. Ναι. Πρέπει οπωσδήποτε να πάω να το δω. Εγώ αυτό τώρα μπορώ να κάτσω εκεί πέρα, Γιάννη, έχω ένα κόλλημα, να κουμπάω τις πέτρες και να φαντάζομαι πώς αυτοί οι άνθρωποι πριν πόσα χρόνια βάλαν αυτή την πέτρα, πώς τη χτίσανε, προσπαθώ να πάρω την ενέργεια δηλαδή και μου φαίνεται κάτι τόσο μαγευτικό το ότι έχω την δυνατότητα να κουμπάω κάτι που κάποιοι τεχνίτες εκείνη την ώρα φτιάχναν την πέτρα αυτή, τη βάζανε. Να ξέρεις πόσο μοιάζουν. Ναι. Μία από τις επισκέψεις που μου αρέσει να παίρνω τα παιδιά μου είναι να τους πηγαίνω στην Ακρόπολη από κάτω και να τα βάζω, να βγάζουν τα παπούτσια, γιατί σας γκρινιάζουν οι μαμάδες, λοιπόν, για να πατήσουν εκεί που πάτησε ο Σοκράτης, ο Πλάτωνας και δίδαξε, ο Απόστολος Παύλος, και τους το λέω. Ότι εδώ δίδαξαν αυτοί, πατήστε απλά να τους νιώσετε. Δεν είναι συγκλονιστικό? Πολύ συγκλονιστικό. Μπράβο Γιάννη μου. Γιάννη μου, δεν ξέρω αν σαγχώνω, αλλά σε 4 ερωτήσεις έχουμε 100.000! Μάλιστα. Και σε αυτή την καρέκλα, ξέρεις που κάθισε, έκατσε ο Γιάννης, ο Μπάμπης, ο Κώστας, ο Μιχάλης, η Μαρία.
Μεγάλα ονόματα και παίκτες του εκατομμυρίουχου, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, Γιάννη μου, 12η ερώτηση. Για 15.000 ευρώ, παρακαλώ να τη δούμε. Ποιο ζώο κρύβεται πίσω από το επιστημονικό όνομα Ερινάκεους κονκολόρ? Αρκούδα, χελώνα, ρινόκερος, σκατζόχυρος. Γιατί με κοιτάς έτσι? Γιατί ξέρω που πήγε το μυαλό σου γι' αυτό. Γιατί νιώθω ότι το ξέρω. Κοίταξε, άμα το ξέρεις, αυτό είναι καταπληκτικό. Δαγκώνεται ο Γιάννης. Δεν ξέρει τι να κάνει. Ναι, γιατί είπα νιώθω, δεν είμαι σίγουρος ότι το ξέρω. Είπαμε, εδώ θέλει και ρίσκο, είπαμε. Ερινάκεους κονκολόρ. Λοιπόν, το πρώτο όνομα, το Ερινάκεους, με παραπέμπει στο σκατζόχυρο. Στο σκατζόχυρο. Ναι, το κονκολόρ με μπερδεύει. Γιατί αν έχει σχέση με το χρώμα, σκατζόχυροι δεν έχουν χρώμα. Κονκολόρ σημαίνει ότι είναι με κάτι. Με κάτι. Κον είναι με. Ναι. Κολόρ. Το βιβλίο μου το παιδικό που θα βγει τώρα σε λίγους μήνες. Ονομάζεται Ερινάκειος Κονκολόρ. Λοιπόν, έχει ως πρωταγωνίστρια, ναι, μία σκατζοχυρίνα. Σκατζοχυρίνα, Και είχα ρίξει πολύ μελέτη. Μάλιστα. Για τα σκατζοχυράκια. Μάλιστα. Οπότε μου ήρθε αυτό το Ερινάσιος ότι... Από εκεί. Μόλις το είδα, δηλαδή πριν βγει, μόλις βγήκε η χελώνα, πριν βγουν τα άλλα δύο, μου ήρθε ότι αυτό το συνάντησα, το όνομα, σε... Ψάχνοντας για τους σκατζόχυρους. Απ' την άλλη όμως και αν κάνω λάθος... Αν κάνεις λάθος, είμαστε 5 πάνω, 5 κάτω. Ναι. Εσύ για 4 ήρθες. Σωστό. 10 έχεις βέβαια, αλλά νομίζω ότι σ' αρέσει να παίζεις. Ναι, πολύ, πολύ. Είσαι πολύ καλός παίχτης, πρέπει να το ομολογήσουμε αυτό. Τώρα. Λοιπόν, αρκούδα δεν είναι, αρκούδα είναι ούρσους. Στα λατινικά. Ή κάπως έτσι, τέλος πάντων, σαν του ούρσους. Ναι. Χελώνα, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς είναι, αλλά σίγουρα δεν είναι. Μάλιστα. Το ρινόκερος ίσως να είναι για να μας σπρώξει προς τα εκεί ο κακός υπολογιστής. Και ο καλός υπολογιστής είναι να πέσει πάνω μου που έχω μελετήσει τους κατζόχυρους. Μάλιστα. Λοιπόν, θα το ρισκάρω. Θα το ρισκάρεις. Και πάλι. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Ο Γιάννης έτσι κι αλλιώς φαίνεται πάρα πολύ διαβασμένος. Έτσι δεν είναι τυχαία περίπτωση. Και θέλω να σας πω επίσης ότι χαίρομαι πάρα πολύ όταν υπάρχουν τέσσερις δάσκαλοι διαβασμένοι με αυτές τις γενικές γνώσεις που μπορούν να σε βοηθήσουν βλέποντας από αρχαία Ελλάδα, ζώα ή οτιδήποτε άλλο. Πόσα χρόνια είσαι δάσκαλος, Γιάννη? Σου πω αλήθεια. Αλήθεια. 36. 36 χρόνια. 36 σχολικές χρονιές, 35 πιάνονται τυπικά γιατί ήμουν αναπληρωτής κάποια χρόνια. Και είσαι μόνο 32 χρονών. Πάντως, πού να μην σε ματιάξω, είσαι... Τα έκανα πολύ γρήγορα όλα. Μπράβο. Στη ζωή μου έμεινα άνεργος 11 ημέρες. 11 ημέρες. Δηλαδή απολύθηκα το στρατό και μετά την 12η ημέρα εργαζόμουν ως δάσκαλος. Μπράβο. Γι' αυτό μαζεύτηκα. Και βλέπω ότι το αγαπάς πάρα πολύ. Έτσι. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μπράβο, ρε Γιάννη. Μπράβο. Λοιπόν, Γιάννη, το ρισκάρουμε. Εσύ θα μου πεις. Το ρισκάρουμε. Μαζί, κλειδώνουμε παρέα. Δέλτα, Πάμε παρέα, ναι, το Δέλτα. Παρακαλώ, τελική απάντηση, έτσι. Ναι. Τελική απάντηση, κυρίες και κύριοι, Δέλτα σκατζόχυρος. Γράφοντας ένα παιδικό βιβλίο, έψαξε και βρήκε ότι... αφιερωμένο στους σκατζόχυρους, ότι κάτι τέτοιο του θυμίζει ένα όνομα σκατζόχυρο. Και όχι ειρηνόκερου. Ο καλός υπολογιστής ή ο κακός υπολογιστής θα είναι αυτός που θα κερδίσει. Μήπως ήταν τελικά τα πράγματα πολύ πιο απλά και ήταν απλά ένας ρινόκερος κονκολόρ και το έλεγε η ίδια η λέξη, αλλά ο Γιάννης θεώρησε ότι ήταν κάτι άλλο. Παρακαλώ.
σήμερα 15.000! Και να φανταστείτε ότι ο Γιάννης ήταν ο παίκτης που στις 4.000 σκέφτηκε να σταματήσει, αλλά ο φίλος του ο Μίλτος του είπε «Απόλλωνα Σμύρνης, δεν είμαι σίγουρος, πες το», το είπε και από εκεί ήταν τα 4.000 και έχουμε φτάσει στις 15.000. Μόλις θυμήθηκα ότι την ηρωίδα μου την είχα πρωτονομάσει στο βιβλίο Έρκινα. Έρκινα, Και επειδή δεν μου φαίνονταν εύκολο για τα παιδιά, το άλλαξα και το έχω κάνει Έρη. Μάλιστα. Κοίταξε να δεις τι ερώτηση σου έπεσε τώρα, έτσι. Συγκλονιστικό. Δεν ξέρω για τη συνέχεια τι θα γίνει και πόσο θα αποφασίσει να ρισκάρει. Το μόνο που είμαι σίγουρος είναι ότι σε δύο μόνο ερωτήσεις θα συναντήσουμε τις 100.000! Τι να σου πω, Γιάννη, έμελε να είσαι εσύ, δεν ξέρω. Ξέρω ότι αυτές τώρα οι ερωτήσεις εδώ από εδώ και πέρα είναι ερωτήσεις. Εντάξει, ναι. Εντάξει. Αλλά επειδή κάτι κάπου μπορεί να είναι και η βραδιά σου, σε παρακαλώ αν νιώσεις ότι λίγο κάτι. Κυρίες και κύριοι, 13η ερώτηση, παραπροτελευταία για να κλείσει το παιχνίδι. Κοστολογείται 20.000 ευρώ. Μία ερώτηση μόνο. Παρακαλώ να τη δούμε. Ποιος συνέθεσε τη μουσική για τις ταινίες Star Wars? Νίνο Ρώτα, John Williams, Claude Debussy, George Gershwin. Με τρώει. Star Wars. Με τρώει. Διονύση, έλα ξύσε λίγο τι κάνει. Πίσω στην πλάτη. Λοιπόν, Λίγο πίσω στην πλάτη, δεν πειράζει, όχι. Είναι εδώ. Είναι δώρο. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πολύ ωραία. Είμαι από αυτούς τους τρελούς που όταν πέφτουν οι τίτλοι τέλους στις ταινίες... Ναι. Εγώ ξέρεις τι παθαίνω με αυτές τις... Ψάχνω να βρω Έλληνα. Α. Κάθομαι πάρα πολλές φορές. Ναι. Και κάποτε έβαζα και στοίχημα στον κινηματογράφο όταν τέλειωνε ταινίες με τους φίλους που πήγαινα και έλεγα, ας πούμε, 10 ευρώ ότι θα έχει Έλληνα. Όχι, λέγα, και περιμέναμε μέχρι το τελευταίο όνομα για να βρούμε Έλληνα. Εσείς περιμένετε να δεις τα πάντα. Ναι. Star Wars, τεράστια κινηματογραφική επιτυχία. Τα πολλά. οποία δεν είναι Στο φάσμα σου. Στο φάσμα μου καθόλου. Λοιπόν, αλλά θεωρώ ότι για κάποιους που βλέπουν ταινίες ή που ασχολούνται λίγο με τη μουσική είναι εύκολη ερώτηση. Δεν είναι όμως στο δικό μου εύρος γνώσεων. Όμως με βοηθούν λίγο τα άλλα ονόματα. Μάλιστα. Δηλαδή, Νίνο Ρώτα έχει όντως ντύσει με τη μουσική του πολλές ταινίες. Τον αποκλείω. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Γιατί έχω δει κάποια από τα Star Wars, έτσι, και δεν θυμάμαι καθόλου το όνομά του εκεί. Claude Debussy. Debussy μου παραπέμπει σε κλασική μουσική, ο Claude Debussy. Ο George Gershwin, Summertime, νομίζω, ο συνθέτης του Summertime. Ο συνθέτης του Summertime και κάποια θέατρα, ξέρω ότι έχει ντύσει στην Αμερική, για Star Wars, George Gershwin. Δεν μου κάνει. John Williams είναι πιο ορχιστρική η μουσική του. Χρησιμοποιεί βιολιά που στο Star Wars ακούγεται πολύ το βιολί. Και εγώ τώρα τρώγομαι να απαντήσω, ξαναλέω. Ή να σταματήσω. Είναι μεγάλη διαφορά. Κοίταξε, μεγάλη είναι η διαφορά, εννοείται, αλλά αυτός είναι εκατομμυρούχος. Δεν το καθυστερούμε άλλο. Θα το ρισκάρουμε. Θα το ρισκάρεις πάλι. Θα το ρισκάρω. Πω ρε Γιάννη, τι μου κάνεις.
Ξέρεις τι δεν θέλω τώρα, έτσι. Ενώ θέλω τόσο πολύ να ρισκάρεις και το καταλαβαίνεις αυτό και σαν θεατής και σαν παρουσιαστής και απ' όλα. Θέλω να το ρισκάρεις. Πω, δεν θέλω καθόλου να μην τα καταφέρουμε. Δηλαδή δεν μπορώ αυτό το κόκκινο χρώμα να κάνει τουρουρουρουρου. Είσαι έτοιμος να κάνει τουρουρουρουρου. Λοιπόν, να είμαστε χαρούμενοι για τις 5.000. Ακουμπάω και την πράσινη κάλτσα. Εντάξει, λοιπόν. Και είμαι έτοιμος, θα πάμε στο Β. John Williams. Τελική απάντηση. Ναι, τελική απάντηση. Παρακαλώ να κλειδώσουμε Β. John Williams. Θα επιδείξω την καρέκλα, είναι σωστή. Μάλιστα. Ωραίο πράγμα το ρίσκο. Σκοπός είναι βέβαια να σου βγαίνει. Εδώ ο Γιάννης προσπάθησε να κάνει για άλλη μια φορά την δική του ανάλυση. Είναι πολλά τα λεφτά. Παρακαλώ. Δώστε μας τη σωστή απάντηση. Πω! 20.000! Άντε τώρα να συνέλθουμε από αυτό, κυρίες και κύριοι. 20.000 ευρώ, Γιάννης! Κάνει μαγικό παιχνίδι. Φτάνουμε στην κορυφή, κυρίες και κύριοι. Φτάνουμε στην κορυφή. Λοιπόν, η πράσινη κάλτσα θα βγει σε πληστηριασμό μετά. Αν θέλετε... Ξέρετε κάτι, ο Γιάννης θα κάνετε στην πόρτα και όποιος παίκτης έρχεται θα την νοικιάσει για 100. Πάρε την κάλτσα να παίξει. Λοιπόν, ο Τζον Βίλιαμς έχει περισσότερες, δεν θα το πιστέψετε, έχει περισσότερες από 50 υποψηφιότητες για Όσκαρ ο Τζον Βίλιαμς, 5 βραβεία και έχει γράψει μουσική για εκατοντάδες ταινίες και παραστάσεις. 50 υποψηφιότητες για Όσκαρ έχει ο τύπος. Και φανταστείτε, όλα ξεκίνησαν από τον Απόλλωνα Σμύρνης. Και εννοείται ότι χιλιάδες ευχαριστώ στο Μίλτο, γιατί όλα ξεκίνησαν από εκεί και από το θράσος μου να ψηφίσω όλους τους φίλους που είχαν πει μη ρισκάρεις. Κοίταξε τώρα, η αλήθεια είναι, κοίταξε, είναι και μερικές στιγμές που αντιλαμβάνεσαι ότι και η βραδιά λίγο σου πάει. Δηλαδή, είναι η γνώση σου. Ναι, είναι και η βραδιά, κάτι σου λένε και οι ερωτήσεις, έτσι, γιατί φαντάσου τώρα να... Αχ, ρε Γιάννη, σε παρακαλώ, απάντησε αυτή την ερώτηση. Αλήθεια, θέλω να δω, άκουσα με τον 30.000, θέλω να δω ποια είναι η ερώτηση του 2023 για τις 100.000 ευρώ. Δηλαδή, ποια είναι η 15η ερώτηση του εκατομμυριούχου για να πάρει σήμερα κάποιος 100.000 ευρώ. Ο Γιάννης, που έχω απέναντί μου, έχει κάνει ένα συγκλονιστικό παιχνίδι. Έχει 20.000 ευρώ. Γιάννη μου, μακάρι να απαντήσεις σωστά σε αυτή την ερώτηση. Μακάρι. Πες μου καταρχάς εσύ πώς είσαι. Πετάω. Κάνω και δεν έχω φτερά. Λίγο πετάω από τη χαρά μου. Τι είναι αυτό πιο πολύ που έχεις απολαύσει, ότι τόλμησα να ρισκάρω όχι μόνο μία φορά, αλλά περισσότερες, άρα δηλαδή τόλμησα να παίξω. Να το δω τελικά ως παιχνίδι, να το απολαύσω
Και με ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Και ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Έτσι. Αυτό είναι αλήθεια. Ο Γιάννης, να πούμε για εσάς που δεν ξέρετε, είναι συγγραφέας παιδικών βιβλίων, αλλά και βέβαια ένας δάσκαλος, 36 χρόνια, 36 ολόκληρα χρόνια δάσκαλος, που από ό,τι φαίνεται τα παιδιά τον αγαπάνε πάρα πολύ. Έχει μια δική του θεωρία πάνω στο διάβασμα, στο πώς φεύγουν για εκδρομές, πώς τους πηγαίνει για να τους εξηγήσει κάποια πράγματα. Και σίγουρα τώρα για 36 χρόνια να κάνεις αυτή τη δουλειά και να σε αγαπάνε και τα παιδιά, αυτό λέει πολλά, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Λοιπόν, Γιάννη. Ναι. 14η ερώτηση για 30.000 ευρώ. Παρακαλώ. Μάλιστα. Σε ποια χώρα ενδέχεται να φας πόρτα, μέσα εισαγωγικά η έκφραση, νομίζω καταλαβαίνετε, να μην σας βάλουν μέσα, σε κάποιους χώρους, εάν έχεις εμφανή τατουάζ στο σώμα σου? Κίνα, Ιαπωνία, Ιράκ, Ινδία. Ξαναλέω την ερώτηση. Σε ποια χώρα ενδέχεται να φας πόρτα, ξανά καταλαβαίνετε, στην αργό η γνωστή αυτή φράση, να μην σε βάλουν μέσα σε κάποιους χώρους, αν τα τατουάζ που έχεις πάνω σου είναι σε εμφανή σημεία και τα βλέπει ο πορτιέρης ή τα βλέπουν οι υπεύθυνοι του μαγαζιού? Όταν βγήκε η ερώτηση μου ήρθε η Σιγκαπούρη. Αλλά έχω την αίσθηση ότι στη Σιγκαπούρη πρέπει να απαγορεύονται γενικά τα τατουάζ. Στη Σιγκαπούρη, επειδή την έζησα κάμποσο, ναι, λόγω του πρώτου Survivor που το έκανα στη Μαλαισία και είναι δίπλα ακριβώς από τη Σιγκαπούρη, στα νότια της Μαλαισίας, απαγορεύονται οι τσίχλες. Ναι, το ξέρω και τις τσίχλες. Ναι. Εκεί δεν μασάς τσίχλα. Ναι. Για τατουάζ δεν ήξερα. Λοιπόν, εδώ το προφανές. Δεν υπάρχει προφανές. Για να δούμε. Θα μπορούσε να είμαστε ειλικρινείς. Ναι. Χωρίς να δώσω εγώ την απάντηση, γιατί δεν την ξέρω καταρχάς. Υπάρχει κάτι προφανές. Υπάρχει μια απάντηση. Δηλαδή πηγαίνει, νομίζω, αυτή τη στιγμή το 99,9% των ανθρώπων, και εδώ μέσα, αν το λέγαμε, πηγαίνει σε μια χώρα. Ναι, το προφανές είναι το Ιράκ. Λόγω της αυστηρής θρησκείας τους. Είπας. Έτσι. Επίσης, αρκετά πιθανό είναι η Ιαπωνία. Γιατί στην Ιαπωνία έχουν τη Γιακούζα, όπως λέγεται, που ξεχωρίζουν. Η Γιακούζα είναι η μαφία. Η μαφία. Ξεχωρίζουν, ναι, από τα πολλά τατουάζ που έχουν σε όλο το σώμα σχεδόν. Ναι. Το έχω συναντήσει. Υπάρχει και μία. Και στην Αμερική υπάρχει επίσης μία. Δεν ξέρω αν λέγεται συμμορία. Εγώ συνάντησα έναν άνθρωπο τέτοιο στο Las Vegas που έχουν και σε όλο του το πρόσωπο, είναι ζωγραφισμένο όλο του το σώμα και στο πρόσωπο. Τον είδαμε την οικογένειά του, δηλαδή κανονικά τον άνθρωπο, αλλά έχουν αυτή τη λογική να. Θα μπορούσε λοιπόν. Η Ιαπωνία βέβαια είναι πιο δημοκρατική χώρα και δεν θα μπορούσε να βάλει εύκολα τέτοιες απαγορεύσεις, αλλά λέει σε κάποιους χώρους. Αυτό είναι που με περιορίζει πολύ, γιατί το κάποιοι χώροι μπορεί να είναι μουσεία, μπορεί να είναι σχολεία, μπορεί να είναι ναοί, αλλά μπορεί να είναι και εστιατόρια. Που στο εστιατόριο ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Έχεις πολύ δίκιο. Έτσι. Είναι γενική. Πολύ ωραία το αναλύσεις. Στην Ινδία. Η Ινδία πάλι θα μπορούσε να παίξει. Γιατί έχουν κομμάτια μουσουλμανικής Ινδίας, κομμάτια των Σιχ που και αυτοί είναι γενικά αυστηροί με την εμφάνιση. Την Κίνα, η Κίνα δεν μου έρχεται. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν θα την έλεγα, αλλά δεν θα πω καμία. Λοιπόν, η διαφορά είναι πολύ μεγάλη. Δεν θα πεις καμία. Δεν θα πω καμία, αγόρι μου, γιατί... Αγόρι μου, λίγο Γιάννη, περίμενε παιδί μου, περίμενε. Μη μας καρφώνεις μαχαίρι στην καρδιά από τώρα. Περίμενε. Γιατί τα αναλύσεις τόσο ωραία. Ναι, αλλά είναι πιθανά. Δηλαδή έχω ένα 33% για 3 χώρες. Βγάζουμε την Κίνα. Βγάζουμε την Κίνα. Λοιπόν, 33% δεν είναι λίγο. Αν σου λένε να βγάλεις άλλη μία. Εκτός από την Κίνα, ποια θα έβγαζα? Ναι, ποια άλλη? Το Ιράκ θα έβγαζα. Θα βγάζεις εκτός? Ναι, γιατί λέει σε κάποιους χώρους. Ωραία. Άρα ουσιαστικά. Όχι σε όλους. Ωραία, πολύ ωραία σκέψη σου. Άρα λες λογικά ότι αν ήταν νόμος στο Ιράκ, θα ήταν νόμος για όλους τους χώρους. Θα υπήρχε κάτι. Άρα μένεις ανάμεσα στην Ιαπωνία και στην Ινδία. Ναι. Άκου τώρα, από το 25 φτάσαμε στο 50-50. Ναι.
Αν ισχύει βέβαια αυτός ο συλλογισμός μας. Έτσι. Αν ισχύει, ναι. Αν ισχύει. Και από την Ιαπωνία και την Ινδία τι θα έλεγες? Θα επέλεγα η Ιαπωνία για αυτό που σου είπα για τη σκέψη μου με τη Γιακούζα και αυτά. Ότι για να μην τρόμαζαν σε κάποιους χώρους οι θαμώνες. Έτσι, ότι αυτοί που έχουν εμφανή τατουάζ μπορεί να είναι μέλη της Γιακούζα, απαγορεύουν τα τατουάζ, τα εμφανή τατουάζ. Δεν είναι σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων. Λοιπόν, αλλά η σιγουριά δεν είναι ούτε καν. Δηλαδή το 33% δεν μου ανέβηκε στο 40-45%. Να πω ότι ναι, ρε φίλε, ξαναρισκάρισε το. Λέω, βλέπεις, τρώγομαι, αλλά ξύστηκα τώρα, εντάξει. Έφυγε η φαγούρα. Και για να είμαι ειλικρινής, επειδή θα σταματήσω, γι' αυτό στο λέω. Περίμενε ρε Γιάννη. Περίμενε, με έχεις τρελάνει, θα σταματήσω και θα σταματήσω. Οκ. Περίμενε ρε Γιάννη μου. Καταρχάς, μου έχεις πει μία φορά, γιατί πρέπει να είμαι καταρχάς και δίκαιος και τίμιος, όπως με όλους τους παίκτες, μου έχεις πει μία φορά ότι η απόφασή σου είναι να σταματήσεις. Μάλιστα. Εγώ πρέπει να ρωτήσω άλλη μία και στη δεύτερη σου φορά θα σφυρίξουμε τη λέξη του παιχνιδιού. Γιάννη, καλέ μου άνθρωπε. Είμαστε, δες. Να, η βρύση. Να. Τη τζουλήθρα τη βλέπεις τη βρύση. Έχει παγώσει το νερό στη τζουλήθρα και γλιστράει πολύ. Δηλαδή, νιώθεις ότι δεν θα το ρίσκαρες? Νιώθω καλά που έχω ήδη ρισκάρει 3 φορές, γιατί 3 πραγματικά. Εντάξει, δεν ήταν το απόλυτο ρίσκο, γιατί κάτι υπήρχε. Έτσι, αλλά ήταν ρίσκο. Ναι, εδώ απλά σου όπως λες... επίσης και στην ερώτηση με το Μίλτο ήταν τεράστιο ρίσκο και παραδέχεται και ο ίδιος. Έτσι. Λοιπόν. Αν το βρω, δηλαδή πες ότι σταματήσουμε. Άμα το βρεις. Όχι, κάνω άλλο. Πες ότι σταματήσουμε. Και μετά μου πεις διάλεξη και το βρω. Δεν θα στεναχωρηθώ πολύ. Θα στεναχωρηθούμε όμως όλοι οι άλλοι. Παιδιά! Γιάννη, γιατί, συγγνώμη, δεν είναι δυνατόν αυτό. Γιατί υπάρχουν μερικοί άνθρωποι που είναι. Είναι η βραδιά τους. Είναι η βραδιά τους. Είναι η μέρα τους. Είναι το παιχνίδι τους. Λοιπόν. Είσαι πολύ γλυκός και σε ευχαριστώ πραγματικά που μου το. Με βοηθάς έτσι, αλλά δεν θα προχωρήσω. Ποια είναι η τελική σου απόφαση? Δεν ξέρω και πώς λέγεται στα Ιαπωνέζικα το θα σταματήσω. Θα σου το πω εγώ. Ναι. Σαγιονάρα. Σαγιονάρα, καλημέρα. Λοιπόν. Σαγιονάρα. Ωραίο ήτανε, το απόλαυσα πραγματικά. Άρα, σταματάμε. Σταματάμε, οριστικά. Μην πεις τίποτα άλλο. Δεν με λυπάται κανένας. Κυρίες και κύριοι, ο Γιάννης σταματάει. Για μένα βέβαια δεν έχει σταματήσει ακόμη. Γιάννη, έλα μου. Τι θα απαντούσαμε αν συνεχίζαμε? Θεωρητικά. Θεωρητικά, μη φοβάσαι. Η Ιαπωνία θα έλεγα. Η Ιαπωνία. Παρακαλώ να κλειδώσουμε η Ιαπωνία. Και η σωστή απάντηση είναι... Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν. Ρε Γιάννη, συνέχισε ρε. Συνέχισε ρε Γιάννη, με αυτό τα καταλαβαίνεις. Έχεις μια πολύ ωραία σκέψη. Πόσες φορές θα παίξεις ένα στην εκατομμύριο? Λοιπόν, στην Ιαπωνία, κυρίες και κύριοι, πρέπει να καλύπτεις τα τατουάζ σε ναούς και μονές. Απαγορεύονται σε θερμά λουτρά και στις παραδοσιακές πανσιόν και παραλίες. Όχι παντού όμως, υπάρχουν σχετικές ταμπέλες που σε προειδοποιούν ότι αν έχεις εμφανή τατουάζ πρέπει να τα καλύψεις. Δώστε ένα χειροκρότημα για τον Γιάννη. 20.000 ευρώ και καταγράφεται στην ιστορία του εκατομμυριούχου σαν τον παίκτη που απάντησε σωστά στην ερώτηση των 30.000 ευρώ, αλλά δεν πίστεψε τον εαυτό του. Μου επιτρέπεις? Ευχαριστώ πολύ. Γρηγόρη, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή ζωή, καλή τύχη. Φιλιά στο Μίλτο.
Φιλιά στα παιδιά. Και εσύ στον Αναστάση. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και σου εύχομαι να τα απολαύσεις όλα τα καλά που έχεις δημιουργήσει στη ζωή σου. Ευχαριστώ το κοινό για τη βοήθεια. Ευχαριστώ πολύ. Τι γίνεται, παιδιά? Πάμε την αρχή. Τι γίνεται, μπρο? Μάλιστα. Τι να σας πω τώρα, τι να πω τώρα, για το Γιάννη τι να πω, πεκτούρα μεγάλη ο άνθρωπος, δηλαδή θα μπορούσε να πάρει άνετα τις 100.000. Η επόμενη διαγωνιζόμενη είναι Μανιάτισσα στην καταγωγή. Εργάζεται ως δικαστική επιμελήτρια και της αρέσουν πάρα πολύ τα τηλεπαιχνίδια. Στόχος της το δεύτερο μαξιλαράκι για να εξασφαλίσει τις σπουδές του γιού της. Από μικρή την κυνηγούσε το βαρύ επίθετό της, κυρίες και κύριοι. Κάθε φορά που συστήνεται πρέπει να απαντάει σε μια συγκεκριμένη ερώτηση. Ποια σχέση έχεις με την... Είμαι μακρινή συγγενής της, απαντάει η κυρία Φρόσο Βουγιουκλάκη. Χαίρετε, παρακαλώ. Μπορούμε να μιλάμε στο ελληνικό? Σας παρακαλώ, δεν θα ήθελα. Α, και την Ζαχμινιά της αλήγης. Καλώς στο αλικάκι μας. Εννοείται, Γρηγόρη. Φρόσο, ξέρω ότι ήσουν εδώ και παρακολουθούσες το Γιάννη, τον προηγούμενο παίκτη. Εκπληκτικός. Ποια είναι τα συναισθήματά σου που είσαι η επόμενη? Με έχει πιάσει ένα χτυποκάρδι τώρα. Σε καταλαβαίνω. Λες τώρα, ο προηγούμενος πήγε πάρα πολύ καλά, πώς θα πάω εγώ? Έτσι. Εντάξει. Είναι κάτι άλλο. Εδώ τα πράγματα ξεκινάνε από την αρχή. Ωραία. Θέλω να ανεβείς ψυχολογικά. Είχες έτσι όρεξη να έρθεις στον εκατομμύριο? Βέβαια, πολύ όρεξη. Οπότε πάμε να το ζήσουμε κι εμείς. Πάμε να το ζήσουμε, ναι. Να σου πω ότι έχει 15 ερωτήσεις. Και στη 15η ερώτηση, που δεν θα τη δούμε ποτέ από ό,τι φαίνεται, 100.000 ευρώ. 3 βοήθειες, 50-50, βοήθεια κοινού και βοήθεια τηλεφώνου. Η Μαρία ποια είναι στο τηλέφωνο? Είναι φίλη και συνεργάτιδα, πολύ κατά ωραία. κάποιο τρόπο. Φρόσο, είσαι έτοιμη? Έτοιμη. Έτοιμη! Έτοιμος και εγώ, πάμε να παίξουμε! 15η ερώτηση για 100.000 ευρώ. Ξέρεις και ο τύπος κολλάει και δεν ξαναλέει τίποτα άλλο, μόνο αυτό. Και τον παίρνουμε την καρέκλα. 15η ερώτηση. Και έτσι, τελειώσαν όλα. Με αυτή την επιθυμία. Και δεν ξαναλέει τίποτα άλλο. 15η ερώτηση για 100.000 ευρώ. Αλλά περίμενε, γιατί πρώτη ερώτηση για 100 ευρώ. Ξεκινάμε αργά, σταθερά. Να τη δούμε. Ποιο πολίτευμα γεννήθηκε στην αρχαία Αθήνα? Βασιλεία, δημοκρατία, ολιγαρχία, μοναρχία? Μάλιστα. Πανευκολούρα. Πανευκολούρα. Που λέει και ένα κοριτσάκι. Πάρα πολύ. Η απάντηση είναι το Β. Το Β. Τελική. Τελική. Παρακαλώ να δώσουμε Β. Δημοκρατία. Και η σωστή απάντηση είναι... Πολύ ωραία. Τα πρώτα βήματα έγιναν από τον νομοθέτη Σόλωνα περίπου το 592 π.Χ. για τη δημοκρατία, αλλά τα θεμέλια της δημοκρατίας έθεσε ο Κλισθένης το 508 π.Χ. Δεύτερη ερώτηση για 200 ευρώ. Τι άθροισμα προκύπτει από την πρόσθεση των μονοψήφιων ακέραιων αριθμών? 34, 39, 45, 49. Μονοψήφιων ακέραιων αριθμών. Το άθροισμά τους. Δυσκολεύομαι να αναλύσω τη σκέψη μου στη δεύτερη ερώτηση.
Αποκλείω το α με την πρώτη ματιά. Ακέραιοι αριθμοί όμως. Όχι. Αφού έχουμε σε β, γ, δ... Λογικά μια πρόσθεση πρέπει να κάνεις στο μυαλό σου. Ορίστε. Μια πρόσθεση πρέπει να κάνεις στο μυαλό σου. Μια συγκεκριμένη πρόσθεση. Ναι. Τι σε έχει μπερδέψει? Πρέπει να ότι προσθέψεις. έχω ένα άθροισμα με ζυγό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Και 3 με μονό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Τι άτομα βοηθείται από την πρόσθεση. Ειλικρινά έχω κολλήσει. Ωραία, πάμε να ξεμπλοκάρουμε, να πάρουμε μια βοήθεια, δεν πειράζει. Ναι. Θα πάρουμε τη βοήθεια του κοινού. Να πάρουμε τη βοήθεια του κοινού. Παρακαλώ, ζητάμε τη βοήθεια του κοινού. Παρακαλώ, μόνο όσοι είσαστε σίγουροι και είσαστε στην παρέα μας, απαντήστε στην ερώτηση τι άθροισμα προκύπτει από την πρόσθεση των μονοψήφιων ακέραιων αριθμών. Α34, Β39, Γ45, Δ49. Παρακαλώ, ψηφίστε τώρα. Όλο το μονοψήφιο. 45 ψήφισε το 92%. Δηλαδή περίπου οι 9 στους 10 λένε το γάμα. Θα το κλειδώσουμε? Και θα το κλειδώσουμε βέβαια. Παρακαλώ να κλειδώσουμε γάμα 45. Και η σωστή απάντηση είναι... Πολύ ωραία. Νομίζω ότι κόλλησε το μυαλό σου, που μπορεί να συμβεί και εγώ ότι έχει σχέση με μαθηματικά που μπορεί να κολλήσει. Λοιπόν, είναι το γνωστό 1 συν 2, συν 3, συν 4, συν 5, συν 6, συν 7 μέχρι το 9. Γιατί γι' αυτό και λέμε μονοψήφι. Τρίτη ερώτηση για 300 ευρώ. Όποιου του μέλι να πνιγεί, ποτέ του δεν ζεσταίνει. Πεθαίνει. Ξεμένει. Σωπαίνει. Το ξέρουμε? Το γνωρίζουμε. Τώρα τι απαντάμε εδώ? Λοιπόν, απαντάμε το Β. Όποιου του μέλι να πνιγεί, ποτέ του δεν πεθαίνει. Να το κλειδώσω? Να το κλειδώσω. Παρακαλώ να κλειδώσουμε το Β. Και η σωστή απάντηση είναι... Όποιου του μέλι να πνιγεί, ποτέ του δεν πεθαίνει, λέει μια σοφή ελληνική παροιμία. Ήτι είναι αδύνατον ο άνθρωπος να ξεφύγει από τη μοίρα του. Το ίδιο πίστευαν και οι αρχαίοι μας πρόγονοι, ότι το πεπρωμένον φυγήν αδύνατο. Τέταρτη ερώτηση για 400 ευρώ. Σε ποιο βουνό της Αττικής βρίσκεται το καταφύγιο Μπάφη? Εγάλεο, Πεντέλη, Πάρνηθα, Ημιτό. Τώρα θα ήθελα να πάρουμε άλλη μια βοήθεια. Βεβαίως. Και να πάρουμε τη Μαρία ή το 50-50? Και η Μαρία θα μπορούσε να το ξέρει. Μπορεί. Περπατάει, περιπατητής που λέει και η έκφραση. Περπατάει, αλλά δεν ξέρω αν πηγαίνει σε καταφύγια. Περπατάει, αλλά δεν ξέρω αν πηγαίνει σε καταφύγια. Μάλιστα. Περπατάει πάντως. Πάντως στα καταφύγια, πας ξαφνικά μπορεί να βρεις πολύ κόσμο που δεν το περιμένεις, να ξέρεις. Ναι. Στα καταφύγια. Τι κάνουμε, Φρόσο? Προτιμώ να πάρουμε το 50-50. Παρακαλώ, ζητάμε το 50-50. Και θα παρακαλέσω να φύγουν από την οθόνη μας οι 2 από τις 3 λάθος απαντήσεις. Παρακαλώ τώρα. Θα κλειδώσουμε το γάμα. Γιατί ήταν μέσα στις επιλογές μου. Γάμα Πάρνηθα. Τελική απάντηση. Τελική. Παρακαλώ να κλειδώσουμε γάμα Πάρνηθα. Και η σωστή απάντηση είναι...
Μπράβο. Στο βουνό της Πάρνηθας και σε υψόμετρο 1161 μέτρα βρίσκεται το καταφύγιο Μπάφι με έτος κατασκευής το 1937. Και να είμαστε στο πρώτο μαξιλαράκι με μία φρόσο, θα μου επιτραπεί η έκφραση, λαβωμένη. Λαβωμένη που χρειάστηκε να πάρει 2 βοήθειες. Σοκαρισμένη που έρχεται μετά από το Γιάννη που ήταν ένας παίκτης που έφτασε κοντά στις 100.000. Όλα μοιάζουν αρνητικά. Μπορεί η Φρόσο να σπάσει αυτή την αρνητική κατάσταση και να αλλάξει τα πάντα. Νομίζουμε όλοι ότι μπορεί και η αρχή θα γίνει από τώρα με το πρώτο μαξιλαράκι. Την 5η ερώτηση για τα 500 ευρώ πάμε να τη δούμε. Πώς ονομάζεται το διάστημα και όλη η ύλη και η ενέργεια που υπάρχει σε αυτό? Υπερπέραν, ηλιακό σύστημα, γαλαξίας, σύμπαν. Πώς ονομάζεται το διάστημα? Αρχικά μου ήρθε στο μυαλό το Β, ότι το ηλιακό σύστημα, ναι, στο οποίο ανήκουμε. Αλλά το σύμπαν μετά μου φάνηκε λίγο πιο μεγάλο. Το σύμπαν. Το σύμπαν. Να το κλειδώσω? Να το κλειδώσω. Τελική απάντηση. Τελική. Παρακαλώ να κλειδώσουμε δέλτα σύμπαν. Φρόσο. Γρηγόρη. 500 ευρώ ή μας αποχαιρετάει χωρίς ούτε 1 ευρώ. Παρακαλώ. Μπράβο, Φρόσο μου. Σύμπαν είναι το σύνολο που περιλαμβάνει τον χώρο, τον χρόνο, καθώς και την υπάρχουσα ύλη και ενέργεια. Πολύ ωραία. 500 ευρώ. Έκτη ερώτηση για 1000 ευρώ, Φρόσο, πάμε. Πάμε. Ποια ήταν η θεά της Φιλονικίας? Η Ελπίδα, η Εστία, Έριδα, Εκάτη. Ποια ήταν η θεά της Φιλονικίας? Η θεά δηλαδή που της άρεσε να μαλώνει, να έρχεται σε αντιπαράθεση. Η μόνη που μου έρχεται στο μυαλό είναι η Έριδα. Η Έριδα. Και θα ήθελα να κλειδώσουμε το γάμα. Τελική απάντηση. Τελική. Παρακαλώ να κλειδώσουμε γάμα Έριδα. Και η σωστή απάντηση. Μπράβο, Φρόσο. Η Έριδα ήταν θεότητα της αρχαιότητας, ήταν κόρη της Νικτός και θεά της ζήλιας, της διχόνιας, του τσακωμού και του καυγά. Πολύ ωραία το σκέφτηκες. Και με τη στεναχώρια ζωγραφισμένη στο πρόσωπό της, Φρόσο, συνεχίζει στην 7η ερώτηση για 2.000 ευρώ. Σε ποια χώρα είναι πρόεδρος ο Λούλα ντα Σίλβα? Αργεντινή, Παναμά, Μεξικό, Βραζιλία. Να πούμε ότι έχει γραφτεί και ένα τραγούδι, εδώ στην Ελλάδα, πριν από χρόνια για αυτόν τον κύριο. Ναι. Το ξέρεις? Όχι. Λούλα, Λούλα, πού είσαι Λούλα? Λούλα, Λούλα. Για τον ντα Σίλβα ήτανε. Θα σας πω κάτι, δεν είμαι καλά, έλατε πάρτε με. Για τον Γρηγόρη υπάρχει κανένα τραγούδι? Δεν ξέρω. Υπάρχει. Αλήθεια, άρα θα ήθελα να μάθω. Να με κοιτάξει που βλέπω τον πρόεδρο Λούλα και σκέφτομαι τον Λούλα Λούλα. Δεν είμαι, κάτι πρόβλημα υπάρχει. Βοήθησέ με, εσύ τουλάχιστον βρες την απάντηση. Να βρω την απάντηση. Είμαι μεταξύ 4.
Η ωραιότερη απάντηση που δόθηκε ποτέ. Τέτοια θέλω εγώ, τέτοια θέλω. Έτσι. Είσαι μεταξύ 4. Ναι. Πάμε καλά νομίζω. Περίφημα. Ας αποκλείσουμε τον Παναμά. Ορίστε. Να αποκλείσουμε Παναμά. Ναι, να αποκλείσουμε Παναμά. Έτσι δεν μου κάνει ο Παναμάς. Τι να κάνω τώρα, να πάρουμε τη Μαρία. Ή παίρνεις τη Μαρία ή γνωστικό διαλέγεις μια χώρα και μου τη λες. Να ρισκάρουμε και να φύγουμε χωρίς να πάρουμε τη Μαρία τηλέφωνο. Τη Μαρία σου πόσο θα την πάρουμε ό,τι και να γίνει. Ναι. Α, σωστά. Σωστό και αυτό. Έχω παρακολουθήσει και άλλα επεισόδια και το κάνουμε. Ναι. Και ακούγεται η φωνούλα της. Εννοείται. Να μείνει για πάντα στο χώρο χρόνο. Αλλά θα το ρισκάρω. Θα το ρισκάρεις. Και θα πούμε... Και θα πούμε Δέλτα Βραζιλία. Τελική απάντηση. Τελική. Παρακαλώ, Δέλτα Βραζιλία. Λούλα Ντα Σίλβα. Παρακαλώ. Μπράβο, Φρόσο. 2.000. 2.000. Και δεν σου ευχήθηκα καλή τύχη στην πρώτη ερώτηση, οπότε το λέω τώρα. Καλή τύχη, Φρόσο. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ. Στη δεύτερη ερώτηση έπρεπε να μου Πώς δεν το είπα την ώρα που φεύγες. Μάλιστα. 8η ερώτηση για 3.000 ευρώ. Ποιος ήταν ο δεύτερος του διάσημου φωνητικού ντουέτου Σάιμον και Γκάθρι? Γκαρφάγγελ, Γκίλαν, Γκρόμπερ. Έλα, είναι γνωστό. Ναι. Όχι, δεν είναι για μένα. Είναι μια εντελώς... Είμαι σίγουρος ότι το έχεις ακούσει. Φωνητικό ντουέτο. Σάιμον και... Ας το και. Βάλε το στα αγγλικά. Σάιμον Εντ. Σάιμον Εντ. Γκίλαν μου κάνει. Σάιμον και Γκίλαν σου κάνει. Ναι, αλλά τώρα σίγουρα θα πάρω τη Μαρία. Ξέρει η Μαρία από μουσική. Πιστεύω ότι θα το γνωρίζει αυτό. Πολύ ωραία. Παρακαλώ, ζητάμε την τρίτη και τελευταία μας βοήθεια, τη βοήθεια του τηλεφώνου. Δεν ξέρω πώς θα της πω τα ονόματα. Όπως τα γράφει. Δεν τίποτα. Γεια σου, Μαρία. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλά, εσύ τι κάνεις? Μαρία, πολύ καλά. Έχουμε κάνει ένα συγκλονιστικό παιχνίδι. Μήπως είδες προηγουμένως το παιχνίδι με τον Γιάννη που παίζαμε? Ναι, το είδα. Λοιπόν, η Φρόσο κάνει αντίστοιχο παιχνίδι. Αχ, Έχουμε τέλεια. φτάσει 14η ερώτηση για 30.000. Μπράβο. Και είσαι η τελευταία της βοήθεια. Για να δω, μακάρι. Τα πίστεψες όλα. Μπράβο, ρε Μαρία. Πολύ ωραία. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, Μαράκη. Αυτό, Φρόσο, για να δεις πόσο σε πιστεύει η φίλη σου Μαρία. Είσαι η τελευταία της βοήθεια, ναι, στην 8η ερώτηση για 3.000 ευρώ. Ωραία. Και είναι ένα πολύ γνωστό δίδυμο, ναι, ξένο μουσικό, που αν βάλεις στο μυαλό σου, είμαι σίγουρος ότι κάτι θα σου θυμίσει το όνομα της απάντησης. Και ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Μαρία μου, Ναι. ποιος ήταν ο δεύτερος του διάσημου φωνητικού ντουέτου Σάιμον και Γκάθρι, Γκάρφανκελ, Γκίλαν ή Γκρόμπερ? Γκαρφάγγελ. Το Β δηλαδή. Ναι. Ωραία. Είσαι σίγουρη? Ναι, νομίζω. Ωραία. Τι άλλο θες να πούμε? Έχουμε 30 δευτερόλεπτα. Έχω τρακ τώρα, κατάλαβες, περιμένω με αγωνία. Ωραία. Οπότε να κλειδώσω το Β. Ναι, νομίζω αυτό είναι. Τα παιδιά καλά? Μια χαρά. Ωραία. Τι φαγητό έκανες? Τι έκανε? Ναι, τι φαγητό? Τίποτα, δεν μαγείρεψα. Τίποτα. Παραγγείλανε. Παραγγείλαμε κι εμείς. Μπράβο. Δεν νομίζουν ότι είναι εύκολο να παραγγείλεις. Εμένα λες. Όχι βέβαια. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Μαρία. Και να σας πω και κάτι άλλο. Καταρχάς, ποιο θα κλειδώσουμε? Θα κλειδώσουμε το Β, την εμπιστεύω. Γκαρφάλκελ. Ναι. Μάλιστα. Παρακαλώ. Γκαρφάνκελ. Β. Δεν το είχα ακούσει. Θα γίνει ένα χιλιάρικο πιο πλούσια η Φρόσο με τη βοήθεια της φίλης της Μαρίας. Παρακαλώ.
Θα γίνει ένα χιλιάρικο πιο πλούσια η Φρόσο με τη βοήθεια της φίλης της Μαρίας, παρακαλώ. Μπράβο, μπράβο Φρόσο μου. Art Garfunkel μαζί με Πολ Σάιμον αποτελούσαν ένα από τα διασημότερα φωνητικά ντουέτα στην ιστορία της μουσικής με μεγάλες επιτυχίες όπως το Sound of Silence. Το ξέρεις, πίστεψέ με μόλις το βάλεις. Χωρίς καμία βοήθεια πια. Ένατη ερώτηση για 4.000. Παρακαλώ. Σε ποια χώρα τυπώθηκαν οι πρώτοι χάρτες της Ευρώπης? Γερμανία, Αγγλία, Ιταλία, Ισπανία. Οι πρώτοι χάρτες. Η Ισπανία ήταν η πρώτη χώρα που μου ήρθε στο μυαλό, πιστεύοντας ότι από την Ισπανία ξεκίνησαν πολλά καράβια για να εξερευνήσουν άλλες χώρες. Ναι, θαλασσοπόροι. Ναι, θαλασσοπόροι ακριβώς. Αλλά και η Αγγλία ήταν πολύ μεγάλη δύναμη. Οπότε είμαι μεταξύ των δύο. Και είμαι σε δίλημμα. Δεν έχουμε και καμιά βοήθεια. Γερμανία και Ιταλία δεν ξέρω γιατί τις αποκλείω. Δεν μου κάνουν για χώρες τέλος πάντων που θα μπορούσαν οι υπηκοοί τους να έχουν σχηματίσει χάρτες. Και κλείνω περισσότερο προς την Ισπανία. Θα το ρισκάρεις, σκέφτεσαι και να σταματήσεις. Και τα δύο τα σκέφτομαι, αλλά αυτή εδώ η καρέκλα έχει έναν πολύ γλυκό ηλεκτρισμό. Και άμα ξέρεις ότι δεν μπορείς να κάθεσαι, ξέρεις, ξανά και ανατακτά χρονικά διαστήματα, αλλά ίσως μετά από 20 χρόνια ξανά μπορείς να παίξεις 30. Ναι. Γρηγόρη, μάλλον θα σταματήσω. Η Φρόσο λέει ότι θα σταματήσει, γιατί δεν μπορεί να είναι σίγουρη στην απάντηση της ένατης ερώτησης για 4.000 ευρώ. Φρόσο, θα σε ξαναρωτήσω για τελευταία φορά. Το κάνεις πάντα και είναι... Η τελική σου απάντηση είναι ότι σταματάς ή θα ρισκάρεις μια τελευταία φορά και ό,τι γίνει? Δεν θα το ρισκάρω. Η Φρόσο σταματάει, παρακαλώ. Άμα συνέχισεις, τι θα... Ισπανία θα. Ισπανία. Παρακαλώ να κλειδώσουμε Ισπανία. Και η σωστή απάντηση είναι... Μία από αυτές που απέκλεισε. Ιταλία. Οπότε καλύτερα που δεν συνεχίσαμε. Με 3.000 ευρώ να πω ότι οι πρώτοι ευρωπαϊκοί χάρτες εμφανίστηκαν τον 12ο αιώνα στην Ιταλία. Νωρίτερα υπήρχαν βιβλία γεωγραφίας, αλλά όχι χαρτογραφικά υπόβαθρα. Φρόσο μου, με 3.000 ευρώ σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Καλή συνέχεια μας από την καρδιά μου. Καλή συνέχεια. Ο επόμενος διαγωνιζόμενος ασχολείται με τον τουρισμό. Σπούδασε οικονομικά, μετά τουριστικά και τώρα τελειώνει το δεύτερο μεταπτυχιακό του στο τουριστικό management. Παράλληλα, εργάζεται σε γαλλική εταιρεία διαχείρισης ξενοδοχειών ως επικεφαλής στο χαρτοφυλάκιό της στην Ελλάδα. Μας αποκάλυψε πως έχει εκδώσει ένα μυθιστόρημα με τίτλο «Ο καμβάς της τρέλας». Αγαπημένο μας. Και τώρα γράφει τη συνέχεια. Για να δούμε πώς θα τα πάει στο δικό μας καμβά ερωτήσεων ο κύριος Θοδωρής Θεοδωρόπουλος. Χαίρετε, χαίρετε. Παρακαλώ. Μπορώ να μιλάμε στον Νίκο? Βεβαίως. Είμαι ο Γρηγόρης. Γεια σου, Θοδωρή. Γεια σου, Γρηγόρη. Πες μου για αυτό το καβά της τρέλας. Ήταν ένα βιβλίο το οποίο ξεκίνησα ξαφνικά να γράφω ένα βράδυ, εκεί που δούλευα. Ήταν και η κόρη μου νεογέννητο
Πόσα παιδάκια έχεις? Ένα, μια κόρη. Να σου ζήσει. Ευχαριστώ πολύ. Και εκεί που την πρόσεχα λοιπόν στο σαλόνι, τα κατέβασα όλα κάτω τα παράθυρα στο λάπτοπ και άρχισα να γράφω μια ιστορία. Και αυτή η ιστορία έγινε ένα μυθιστόρημα 660 σελίδων. 660? Ναι. Πόσο καιρό έκανε να το γράψεις? 3 χρόνια, 3,5. Εγώ έκανα 250 ένα χρόνο. Λέω. Και είναι κάτι το οποίο πήγε πολύ καλά, είναι κάτι που με εξέφρασε πολύ. Και δεν ξαναγράψεις όμως από τότε? Τώρα γράφω το δεύτερο. Άντε με το καλό. Που λέγεται? Το χρόνο θα είναι η συνέχεια. Ο Καμβάς της Εκδίκησης. 2. Ναι, Ο Καμβάς της Εκδίκησης. Ναι. Εσύ καβάδες ψάχνεις. Έτσι, ναι. Ελπίζω και σήμερα να ζωγραφίσουμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Θοδωρή μου, και εμείς έχουμε εδώ έναν καμβά. Τον βλέπεις μπροστά σου, είναι ο ίδιος πάντα ο καμβάς των 15 ερωτήσεων και των 100.000 ευρώ. Αυτός είναι, Θοδωρή μου, ο καμβάς που θα πορευτούμε. 3 βοήθειες, 50-50 βοήθεια κοινού και βοήθεια τηλεφώνου. Ποιος είναι ο Θάνος που είστε παρέα? Συνάδελφος, είναι στην εταιρεία. Καλός. Καλός, είναι μικρός σε ηλικία, οπότε πιστεύω θα συμπληρώσει πράγματα τα οποία εγώ δεν τα γνωρίζω πολύ καλά. Τσακαλάκος δηλαδή μέσα Καλός. σε όλα. Ναι. Είναι έξυπνος. Ναι. Τσακαλάκος. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Έτοιμοι! Έτοιμος και εγώ, πάμε να παίξουμε! Πρώτη ερώτηση για τα 100 ευρώ. Θοδωρή, καλή σου τύχη. Ευχαριστώ πολύ. Ποιον μήνα είναι παχές οι μύγες? Τον Ιανουάριο, τον Μάρτιο, τον Αύγουστο, τον Δεκέμβριο? Μάλιστα. Οι μύγες είναι παχές τον Αύγουστο και άρα λοιπόν θα κλειδώσουμε το γάμα. Να κλειδώσουμε τον Αύγουστο? Ναι. Ορίστε. Ναι. Τελική απάντηση. Γιατί με κοιτάς έτσι? Εγώ πρέπει να το ρωτήσω αυτό. Καλά κάνει. Γιατί σου φαίνεται παράξενο όμως? Με κόλλησες τώρα. Ωραία, θα το πω διαφορετικά για να μην σε ξεκολλήσω. Είσαι σίγουρος ότι είναι το γάμα? Είμαι πάρα πολύ σίγουρος. Δηλαδή τους άλλους μήνες είναι αδύνατες οι μύγες? Το χειμώνα μύγες δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουνε. Έτσι πως έχει γίνει η κατάσταση, φίλοι μου, και μύγες και κουνούπια, ό,τι θες έχει 12 μήνες του χρόνου πια. Ισχύει. Έχει τρελαθεί η φύση. Ισχύει. Να γράψουμε Αύγουστο να το κλειδώσω? Ναι, κλείδωσέ το. Παρακαλώ. Γάμα Αύγουστο. Και η σωστή απάντηση είναι... Πολύ ωραία. Θα σου πω τι κάνω. Κάθε φορά που βλέπω τον εκατομμυριούχο, με το που πέφτει η ερώτηση, λέω την απάντηση. Πριν δω τις απαντήσεις στο σπίτι τώρα. Είσαι πολύ καλός. Γιατί ξέρω, γιατί αυτό που έχω δει στον εαυτό μου είναι ότι όταν πέσουν όλες οι απαντήσεις, είναι πολύ εύκολο, ξέρεις, να αρχίσεις να σκέφτεσαι, να ξεφύγει το μυαλό και να πας αλλού. Ωραίο. Δηλαδή και τώρα, γι' αυτό κόλλησα λίγο, γιατί ενώ το απάντησα με το που είδα την ερώτηση μέσα μου, μετά λέω όπα. Έχει γούστο. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι ο Αύγουστος έχει αρκετά, ας πούμε, αυτό που λένε τον Αύγουστο με τις παχές της μύγες ή κάθε πράγμα στον καιρό του και ο κολλιός τον Αύγουστο. Μπράβο. Δεν ξέρω για πόσους μήνες έχουν βγει τέτοιες. Δηλαδή για το Δεκέμβρη έχει βγει? Όχι. Για τον Γενάρη έχει βρει? Μάρτης, Γδάρτης. Και Παλουκοκάφτης. Έτσι. Κάτι άλλο... κάτι που να λέει αχρονής, όχι. Όχι, γενικά δεν είναι όλοι οι μήνες έτσι. Ο Αύγουστος έχει τη τιμητική του. Τιμητική. Παρακαλώ, δεύτερη ερώτηση για 200 ευρώ. Ποια τροφή δεν ανήκει στα γαλακτοκομικά? Βούτυρο, αυγό, γιαούρτι, τυρί. Τυρί, γιαούρτι είναι γαλακτοκομικά ξεκάθαρα. Το βούτυρο στην αρχή με πήγε προς... και με πάει ίσως προς τα έλαια. Βούτυρο. Το αυγό δεν έχει καμία σχέση με γαλακτοκομικά. Λογικά το αυγό δεν είναι στα γαλακτοκομικά. Να κλειδώσω αυγό? Ναι, το Β. Παρακαλώ να κλειδώσουμε Β, αυγό.
Και η σωστή απάντηση είναι... Πολύ ωραία. Να πω ότι γαλακτοκομικά προϊόντα ονομάζουμε τα προϊόντα τα οποία παράγονται από γάλα. Η κότα δεν παράγει γάλα, τα αυγά ανήκουν στα πρωτεϊνούχα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Καλά πήγε. Εντάξει. Χαλάρωσε. Θα σε αφήσω να ξεκουραστείς. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που για ακόμη ένα βράδυ επιλέξατε εμάς για την ψυχαγωγία σας. Καλή σας νύχτα.